δημόσινης δέησης. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νίκαιοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα και νίκη αλπισώνας εν αναμήν Παναγίας Τριάς ελέησον ημάς. Κυριλάς της αμαρτίας ενώντας και τους χώρους ανομίας ημί. Άγιε επίσης της Αγγλίας ταινίας ημών ανεκατρώματος. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα και νίκη αλπισώνας εν αναμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου. Γεννηθείς το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιμήσεων, δώσει μη σήμερον και άφηση μου τα οποιήματα ημών, ως και ημείς αφήνει με τις οκλές ημών. Και μης ενέγκης ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι ζωή στην η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαιοι και στους αιώνας των αιώνων. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματα σου των Αγίων ο χώρος ευρεπηγήν της ζωής και θύραν παραδείσου. Ευρωκαγώ την οδόν δια της μετανοίας του απολωλός προβατών εγώ ημί. Ανακάλεσε με σωτήρ και σώσον με. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματα σου. Ο πάλεν μεν εκμειών των πλάσας με και εικόνη σου θεία τιμήσας. Παραβάση εντολής δε πάλιν με επιστρέψας εις γην εξισελήφθην. Εις το καθομοίωσιν επανάγαγε το αρχαίον Γάλλος αναμορφώσαστε. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματα σου εικόνιμη της άρρητου δόξης σου ή και στίγματα φεροπτεσμάτων ικτήρισον τόσον πλάσμα δέσποτα και καθάρισον σι εσπλαχνία και την ποθήνη πατρίδα παράσκουμη παραδείσου πάλιν ποιον πολίτην με. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματα σου ανάπαυσον ο Θεός του δούλου σου και καταταξών αυτούς εν παραδείσο όπου χωρεί των Αγίων Κύριε και οι δικαίοι εκλάμψους συνός φωστήρες των και κοιμημένων δούλου σου ανάπαυσον παρούραν αυτών πάντα τα εγκλήματα δόξα Πατρί και Υιού και Αγίου Πνεύματι. Το τριλάμβες της μίας Θεότητος ευσύμωσομεν πόντες Άγιος Υιό Πατήρ ο Άναρχος, ο Συνάναρχος Υιός και το Θείο Πνεύμα φώτισον ημάς πίστης ηλατρεύοντας και του αιωνίου πυρός εξάρπασον και νικαία και εις τους αιώνας των αιών. Αμήν. Χαίρεσαι μνήθεκον σαρκιτεκούσα εις πάντως σωτηρία δις γένος των ανθρώπων έβρατο την σωτηρίαν δια σου έβριμενε παράδεισον Θεοτό και αγνή ευλογημένη. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Με τα πνευμάτων δικαίων και τελειωμένων, άσφικα στον δούλο σου σώτερα, ανάπαυσον φυλάτων αυτόν εις την μακαρίαν ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε. Κατάπαυση σου Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τα σπίχα στον δούλο σου, ότι μόνος υπάρχει σαν θάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα, σοι ο Θεός ημών ο καταβάσεις άδειν, και τάσο δίνας λύσας των πεπαιδημένων αυτός, και τα σπίχα στον δούλο σου σώτερα, ανάπαυσον. Πρινή και αή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημών η αγνή και άχρατος παρθένος, η Θεόν αφράστος και ίσασα. Πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρηθήνε τα σπικά των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλείο σου δεμεθά σου επάξον και ελέησον. Έτσι διόμεθα υπέρ αιωνίας μνήμης και μακαρίας αναπαύσεως πάντοτον εν της ιερής ημών αγώσιν υπερπίστεως και πατρίδος αγωνισαμένων και πεσόντων και υπέρ της συγχωρηθηνέα αυτής πάμπλημερη με κουσιόνται και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τα σπικάς αυτών ένθα ειδική αναπαύονται τα ελέη του Θεού την βασιλείαν των ουρανών
και άφης των αυτομαρτιών παρά Χριστό, το θανάτου βασιλικ ημών ετισόμεθα. Το Κύριο δεηθόμεν, ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός των θάνατων καταπατήσεις των διάολων καταρχήσας και ζωήν των κόσμων στορισάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον και τα σφικάς των υπερμακαρίας αναπαύσεως πάντων εν της ιερής ημών άγωσιν, υπερπίστεως και πατρίδος αγωνισαμένων και πεσόντων και υπέρ τους νικορηθήνε αυτής πάμπλη μέλημα εκούσιόνται και ακούσιον, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωρό, εν τόπο αναψύξος, εν θα πέτρα, ό δίνει λύπη και στεναγμός, παναμάρτημα του παραυτόν βραχτένε λόγο, η έργο ιδιανίος αγαθός και φιλάνθρωπος σώζει χώρισον, ό,τι και στην άνθρωπο σώζει στέκου αμαρτής, σιγάρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και όνομο σου αλήθεια, ότι εσύ Ανάσταση, η ζωή και ανάπαυσης, των και κειμένων δούλων υπερ αιωνίας μνήμης και μακαρίας αναπαύσεως, πάντοτον εν της ερήσιμων αγώσιν, υπερπίστεως και πατρίδος αναγωνισαμένων και πεσόντων, και υπέρ τους εγκορθήνε αυτής πάμπλη μέλη με ακουσιόνται και ακούσιον. Χριστέ ο Θεός ημών και στην δόξα να πέβομαι, συν τον άρχου σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωβιός πνεύμα την οίκαιη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα ο Θεός επισήμω και νεκρών και ζώντων εξουσίαν έχουν σαν θάνατος βασιλεύς και αναστάσει εκ νεκρών, Χριστός αληθινός Θεός ημών, της πρέσβειας του Αναχράντρα και της Αυτομητρός, των Αγίων Δόξων και Πανήφων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Δόξων Προπατών Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και Δικαιοφύλαυτου Λαζάρου, του Τετραημέρου και πάντως των Αγίων, και τα ασφυκάς των εξημών μεταστάντων δούλων, υπέρ αιωνίας μνήμης και μακαρίας αναπαύσεως πάντων εν της ημών αγώσιν, υπέρ πίστεως και πατρίδος αγωνισαμένων και πεσόντων και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής πάμπλη μέλη με ακουσιόνται και ακούσιον, αυτόν οι σκηνές δικαίων τάξεν, κόλπης Αβραάμ αναπαύσε και μετά δικαίων συναριθμίσε, ημάς δε λεήσεως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, αιωνία σημείωξε μακάριστη και έμνηστη αδελφή ημών, αιωνία σημείωξε μακάριστη και έμνηστη αδελφή ημών, αιωνία σημείωξε μακάριστη και έμνηστη αδελφή ημών. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η Κατάθεση Στεφάνου. Για το Δήμο Παρανιστίου ο εντεταλμένος σύμβουλος. Για την εθνική αντίσταση, ο πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Αδριανής. Για το Δημοτικό Σχολείο Αδριανής, ο διευθυντής του.
Για την ελληνική αστυνομία, εκπρόσωπος του αστυνομικού τμήματος Δοξάτου. Για την Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, Περιφερειακή Σύμβουλος. Για τον Πολιτιστικό Σύλλογο Αδριανής, εκπρόσωπός του. Για τον Νηπιαγωγείο Αδριανής, οι μαθητές του. Σιγή 1 λεπτού στη μνήμη των ενδόξων νεκρών. Εκφώνηση του πανηγυρικού της ημέρας από την Νηπιαγωγό, κυρία Σαχπατζίδου Παναγιώτα. Χαίρε γλυκιά μας Ελλάδα, χαίρε αγνή Παρθένα Θεοτόκε. Σήμερα γιορτάζετε και οι δυο. Πολύ μεγάλη σε Ελλάδα, μόνο οι κοντόφθαλμοι σε βλέπουν μικρή και θεότρανη είσαι εσύ Παναγιά μου. Πάλευκος, ο Αρχάγγελος Γαβριήλ, φύση πνευματική, φώτισε το κελί σου πριν από 2.000 περίπου χρόνια για να σου πει το κοσμοσωτήριο μήνυμα. Χαίρε και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου. Εσύ είσαι η πιο χαριτωμένη, η πιο άξια γυναίκα του κόσμου, η πιο αφοσιωμένη στο Θεό, η πιο σεμνή, η πιο ταπεινή. Εσύ θα γεννήσεις το Χριστό, το Γιο του Θεού, το σωτήρα του κόσμου. Σε σένα Παναγιά μου, την ύμφη την ανύμφευτη, απέδωσε ο μεγαλοδύναμος Θεός αυτή την ύψιστη τιμή. Γι' αυτό και εμείς σε προσκυνούμε και ζητούμε Δέσποινα τη βοήθειά σου σε αυτή την κρίσιμη στιγμή για την τύχη της πατρίδας μας. 25 Μαρτίου 2015 σήμερα. Εποχή της ποικιλόμορφης ηθικοκοινωνικής κρίσης, της παγκοσμιοποίησης, της τρομοκρατίας, της ανασφάλειας, των ψυχικών νοσημάτων, της κατάθλιψης, της ισοπαίδωσης των ιδεών, της διάλυσης και της οικογένειας και της πατρίδας και της θρησκείας, της διαφθοράς, της εγκληματικότητας, του υλισμού, των έξυπνων όπλων, της μόλυνσης του περιβάλλοντος, των ναρκωτικών, της αθείας, του μεγάλου αδερφού και των ηλεκτρονικών συστημάτων. Μια εποχή δύσκολη και επικίνδυνη. Όπως δύσκολη και επικίνδυνη ήταν και εκείνη η εποχή του 15ου αιώνα, όταν η Βυζαντινή Αυτοκρατορία με αυτοκράτορα τον Κωνσταντίνο τον Παλαιολόγο βρισκόταν σε πλήρη διάλυση οικονομική, στρατιωτική, διοικητική, θρησκευτική, ηθική και σπαράσσονταν από το μικρόβιο της διχόνοιας. Σαν κορύφωση αυτής της παρακμής ήρθε η άλωση της Κωνσταντινούπολης. Αμέσως
μαύρο πέπλος σκλαβιάς σκέπασε το έθνος. Τα χείλη έγιναν πικρά και αγέλαστα, τα στήθη ματωμένα και τα μάτια βαριά από τα δάκρυα του πόνου. Εσύ, πατρίδα, ανέβαινε στο δρόμο του Γολγοθά με το αγκαθωτό στεφάνι του μαρτυρίου. Οι Τούρκοι δεν σέβονταν ούτε τη ζωή, ούτε την τιμή, ούτε την περιουσία των Ελλήνων. Οι ωραιότερες Ελληνοπούλες στόλιζαν τα χαρέμια τους και τα πιο δυνατά Ελληνόπουλα τα εξισλάμιζαν, γενίτσαρους τα έκαναν. Τα σχολεία μας έκλεισαν. Τα Ελληνόπουλα όμως διψούσαν για γράμματα, γι' αυτό περνούσαν χαράδρες, ανηφόριζαν γιδοστράτες, κατηφόριζαν επικίνδυνους γκρεμούς και με την ψυχή τρεμάμενη έφταναν στον άρθικα της εκκλησίας, στο κρυφό σχολείο. Οι εκκλησίες μας έγιναν τζαμιά και χιλιάδες Έλληνες πουλήθηκαν δούλοι στα σκλαβοπάζαρα της Ανατολής. Οι πνευματικοί άνθρωποι φωνεύτηκαν ή κατέφυγαν στη Δύση για να ετοιμάσουν την πνευματική αφύπνιση του έθνους, όπως ο Ρήγας Φεραίος και ο Αδαμάντιος Κοραής. Ενώ όσοι έμειναν στον τόπο τους έπρεπε να πληρώνουν το λεγόμενο χαράτσι στον Πασά για να έχουν δικαίωμα να ζήσουν. Και αυτή η μαύρη ζωή των Ελλήνων κράτησε όχι 50 και 100 χρόνια, αλλά 4 αιώνες ολόκληρους. Έτσι, πολλές γενιές Ελλήνων γεννήθηκαν και πέθαναν με το όνειρο της λευτεριάς. Η πορεία του τόπου σημαδεύτηκε αποφασιστικά. Σε εκείνη τη χρονική στιγμή, όλοι οι ξένοι πίστεψαν ότι η Ελλάδα έσβησε από το χάρτη της ιστορίας. Πέθανε οριστικά σαν έθνος. Όμως, γλυκιά πατρίδα, η μοίρα σου είναι αλλιώς γραμμένη. Εσύ ποτέ δεν πεθαίνεις. Πεθαίνουν οι λαοί που δεν έχουν ιστορία και υψηλά ιδανικά. Εσύ όμως κουβαλάς μια διαθήκη ιερή που γράφτηκε με αίμα ηρώων. Έτσι λοιπόν ήρθαν οι γιγαντομάχοι του έθνους, οι Κολοκοτροναίοι, οι Τζαβελαίοι, οι Μποτσαραίοι, οι Καραϊσκάκηδες, οι Κανάριδες, οι Μιαούλιδες και τόσοι άλλοι. Ο Κατσαντώνης περιέφερε τη σημαία του Σταυρού στο Αιγαίο. Ο Νικοτσαράς και ο Βλαυχάβας ύψωσαν τη σημαία στον Όλυμπο. Η Μάνη έβραζε. Η Μακεδονία επαναστατούσε με τον Εμμανουήλ Παπά. Στην Κρήτη όλοι ήταν ξεσηκωμένοι. Η φιλική εταιρεία απλώθηκε παντού και κατέστρωσε το σχέδιο για την Επανάσταση. Ο Υψηλάντης έκανε επίθεση στη Μολδοβλαχία. Φτάνει επιτέλους η ευλογημένη μέρα. Την 25η Μαρτίου 1821, ο δεσπότης της Πάτρας, παλαιών πατρών Γερμανός, υψώνει την ελληνική σημαία στο μοναστήρι της Αγίας Λαύρας. Όλοι ορκίζονται. Ελευθερία ή θάνατος. Τότε αγριεύουν πιο πολύ οι τύρανοι. Σφάζουν, κρεμάνε, καίνε, φυλακίζουν, ατιμάζουν. Ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος και πολλοί άλλοι αρχιερείς και πρόκριτοι απαγχωνίζονται. Αυτό σαν απάντηση εκείνων που υποστηρίζουν ότι η Εκκλησία υπονόμευε το έργο της Επανάστασης. Το Δραγατσάνι, το Βαλτέτσι, το Πέτα, η Αλαμάνα, το Χάνι της Γραβιάς, τα Δερβενάκια, η Τραγωδία της Χίου, το Ολοκαύτωμα των Ψαρών, η Έξοδος του Μεσολογγίου και πολλά άλλα είναι σημαντικοί σταθμοί στην ιστορία των αγώνων του 21. Μαζί με τους Έλληνες και λίγοι Ευρωπαίοι που θαύμαζαν την πατρίδα μας, θυσιάζουν τη ζωή τους και την περιουσία τους. Όμως, για την πλήρη εθνική αποκατάστασή σου πονεμένη μητέρα, Ελλάδα, ακολούθησαν πολλοί αγώνες μαρτυρικοί. Ειδικά εδώ στην πολύπαθη Μακεδονία, φτάσαμε στο 1912 για να ελευθερωθούμε. Το 21 πέτυχε. Και πέτυχε ότι όχι γιατί βασίστηκε σε στρατιωτικούς εξοπλισμούς, ευρωπαϊκές ενισχύσεις και πολυπληθές στράτευμα, αλλά γιατί οι ήρωές μας πάνω απ' όλα πίστευαν στο δίκαιο αγώνα τους, στην ανδρεία τους, στην εθνική τους ταυτότητα. Ήθελαν να ζουν ελεύθεροι στην πατρίδα τους και ήταν ενωμένοι. Κάθε φορά που κινδύνευαν να ξεγελαστούν από το δηλητήριο της διχόνοιας, ο Διονύσιος Σολωμός συμβούλευε.
Εάν μισούνται ανάμεσά τους, δεν τους πρέπει η ελευθερία. Αυτή τους την αγάπη για την πατρίδα και την ελευθερία, αυτή τους τη γενναιότητα και αυτή τους την ομόνοια, ας κρατήσουμε από τους τιμημένους προγόνους μας. Εμείς οι νεοέλληνες έχουμε ανάγκη από αυτές τις αρετές για να υπερασπίσουμε τα εθνικά μας θέματα που βάλλονται από παντού. Δυστυχώς μερικές φορές και από εμάς τους ίδιους. Το ελληνικό ιδεώδες που θριάμβευσε στην Επανάσταση του 21, ας μην το προδώσουμε. Ας το φυλάξουμε σαν πολύτιμη παρακαταθήκη πριν είναι πολύ αργά. Έχουμε υποχρέωση απέναντι στους προγόνους μας που προσφέροντας το αίμα τους μας παρέδωσαν μια ελεύθερη πατρίδα. Έχουμε όμως υποχρέωση και απέναντι στις μελλοντικές γενιές να τους παραδώσουμε την πατρίδα ελεύθερη, αξιοπρεπέστατη και καταξιωμένη. Οι ήρωες του 21 μας μίλησαν με την ανδρεία τους και μας είπαν: η αγάπη για την πατρίδα είναι πάλι αγώνας, θυσία, μόχθος, παιδεία, πνευματική αφύπνιση, δράση για ιδέες, για οράματα και ιδανικά. Δεν είναι μυρολατρεία, δεν είναι μελαγχολία, δεν είναι σκλαβιά και δυστυχία, δεν είναι αυτοκτονία, δεν είναι τραμπουκισμοί, καταλήψεις και αναρχικές καταστροφές, δεν είναι μίζες και φακελάκια. Εάν ζούσαν τώρα οι αγωνιστές της Επανάστασης, θα μας ρωτούσαν έναν χωριστά το εξής: ποιος μωρέ από εσάς έδωσε το δικαίωμα να μας λένε σήμερα οι Ευρωπαίοι πουλήστε τα νησιά σας, την Ακρόπολη, το πετρέλαιο, τον ορυκτό σας πλούτο για να ξεπληρώσετε τα χρέη σας? Και δεν ξέρω εάν θα μπορούσαμε να τους κοιτάξουμε στα μάτια. Γι' αυτό σήμερα, στη γιορτή της πίστης και της λευτεριάς, ας φωνάξουμε με μια φωνή όλοι μαζί: ζήτω η Επανάσταση του 21! Ζήτω η ελευθερία και η ενότητα του έθνους μας! Την εθνική μας κυριαρχία δεν την παραχωρούμε σε κανέναν. Η Παναγία και ο Θεός να είναι κοντά μας. Ευχαριστώ. Ραφαέλα Θεμελή. Στα πολύ παλιά τα χρόνια, Χριστός πριν γεννηθεί, Παναγία στην εκκλησιά πήγε να προσευχηθεί. Ξάμνο φάνηκε μπροστά της ένας άγγελος λαμπρός που βαστούσε άσπρο κρίνο και σκορπούσε γύρω φως. Θεοδόρα Μακρόγλου. Στην Ελλάδα μας οι Τούρκοι χρόνια είχαν σκλαβωμένοι, 400 χρόνια ήταν στο σκοτάδι βουτυγμένοι. Οι άπιστοι μας έκλεισαν όλοι το σχολείο, σκότωσαν τους δασκάλους μας και έκαψαν τα βιβλία. Στο μοναστήριο ο παπάς το βράδυ με κερί μάθανε τα Ελληνόπουλα γλώσσα και γραφή. Κρυφά τα Ελληνόπουλα πηγαίνανε, γι' αυτό το μοναστήρι έγινε ένα κρυφό σχολείο. Κωνσταντίνος Μαυρίδης. Είμαστε Ελληνό. Ξέρουμε από το σε δοθεί και γεννά χώρα. Γιώργος Κρόκος. Η Επανάσταση, η ελευθερία, η θάνατος ήταν το σύνθημά της και τότε όλοι στέξανε κοντά της, πολέμησαν αιωλικά σαν να ήταν μελλοντά. Τους Τούρκους κοίσανε γιατί ήταν παλικάρια. Μαρία Γκαϊτατζή. Διπλή γιορτή είναι σήμερα, γιορτάζει η Εκκλησία, γιατί το κρίνο γαρδί προσέφη στη Μαρία. Γιορτάζει και η πατρίδα μας μαζί με τα παιδιά της, γιατί ελευθερώθηκε από την πικρή σκλαβιά της.
Σόγκογλου. Σήμερα έχω μια χαρά. Ήρθε η δικιά μου σειρά να γίνω τσαλαδάκι. Και της πατίδας Ιριώτη η φουστανέλα η λεπτή το κόκκινο βεσάκι. Λεβέντικα θα περπατάμε τι καμπάρι θα κατώ τη γαλανή σημαία και για την Ελλάδα τη γεια. Αναστασία Μανολεσάκη. Μπράβο Αναστασία. Χρόνια πολλά μέτρητα, ήταν σκλαβωμένη η όμορφη Ελλάδα μας που είναι μετρημένη. Μια μέρα σαν και σήμερα τα θάνατα παιδιά της όλα μαζί αρκίστηκαν για την ελευθεριά της. Πολέμησε και νίκησαν σε θάλασσες και στεριά και η ελευθεριά ξανάδωσε στην πατρίδα τη γλυκιά. Καλοτραπέζης Νίκος. Είμαι εγώ που έδαξε στους παγλώνους, που νίκησα στους δρούκους από αυτούς τους τόπους. Εγώ όπως και εσείς, αγάπη στην πατρίδα, πίστη στη θρησκεία, ατρία στη λευτεριά και πίστη στη θρησκεία. Κωνσταντίνα Δολδούρα. Πόσα χρόνια σκλαβωμένη, πόσα χρόνια παδεμένη. Ήταν η δικιά μας η πατρίδα η γλυκιά μας. Δεν ήταν ούτε 10, ούτε και 100. Το 300 όλα μαζί και υπέφερε πολύ. Και να που ήρθε για μέρα η μεγάλη Ιτρανή για να ελευθερωθεί και να το ξαστεί. Δημήτρης Χατζησαβίδης. Καλή μου. Καλή μου δικιά μου πατρίδα, εσύ με έμεινε χαρατέτεια. Εσένα ράτσαμε, εσένα αγαπώ. Ελάγια, όπου μέσα, αυτό να φωνάξει. Πολύ δυνατά, ζήτω Ελάγια πάτε και γλυκιά. Βιλόρογλου Στέλλα. Σαν σήμερα η πατρίδα μας είτε δεδομένη και των Ελλήνων η καρδιά είτε σκλαβωμένη δεν άντεξαν όλοι μαζί. Στην πρώτη Τουρκία οι Έλληνες δεν ζουν ποτέ χωρίς τη λευτεριά. Γερολιμάτος Γεώργιος. Η γενναία μας γιαγιάς με τη φώνα του σπασί πολέμησαν για πατρίδα και τιμή. Σαν απόγονοι και να σου φωνάξουν παιδιά, ζήτω έτσι ξυλά σας, ζήτω έλα τσογιά. Σας ευχαριστούμε. Των μαθητών του Δημοτικού Σχολείου, του Νηπιαγωγείου και του Πολιτιστικού Συλλόγου. Αναστασία! Δεξίωση θα είναι στο κοινοτικό κατάστημα κατόπιν της παράδοσης.
μπράβο.